Πελοπόννησος Expo. Η σημαντικότερη έκθεση της Πελοποννήσου είναι γεγονός. 9 έως 13 Νοεμβρίου 2016. ΒΙΠΕ Τρίπολης. Κτίριο ΓΕΑ ΑΕ. Τομείς: γεωργία, κτηνοτροφία και νέες καλλιέργειες. Κατοικία, ενέργεια, ειδικό αφιέρωμα, αγροδιατροφή. Συναντήσεις με εμπορικούς επισκέπτες από το εξωτερικό. Εκδηλώσεις μαγειρικής με διάσημους σεφ. Παράλληλες εκδηλώσεις. Δηλώστε συμμετοχή σήμερα κιόλας στην ιδιαίτερα χαμηλή τιμή των 29 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 210 2772 244 και στο www.peloponnissosexpo.gr. Οργάνωση ΑΕξπο. Όλη η Πελοπόννησος, μια έκθεση.